Ο Διαμαντίδης, για να δούμε αν έχει σκεφτεί κάτι άλλο. Λοιπόν, εκεί μαζί του έχει φωνάξει τον Τσατσαρί και τον Μπατίστ, το κάνει ακόμη καλύτερο σήμερα. Τσατσαρής, Μπατίστ και ο αρχηγός ο Διαμαντίδης, οι τρεις της παλιοσυράς του Παναθηναϊκού, και ο Παναθηναϊκός είναι πρωταθλητής της Ευρώπης. Για έκτη φορά στην ιστορία του, ο Διαμαντίδης πάντα gentleman, πάντα εμπρότης, πάντα μέσα στην πορεία των πραγμάτων και στην εξέλιξή τους. Ο Δημήτρης Διαμαντίδης μαζί με τον Μπατίστ το δίνει και στο Θανάση Γιαννακόπουλο. Ο Παναθηναϊκός και ο Μπράντοβιτς φυσικά εκεί. Αυτές είναι οι παλιοσυρές του Παναθηναϊκού και γι' αυτό ο Παναθηναϊκός είναι τόσο μεγάλη ομάδα. Είναι μια ομάδα, είναι μια παρέα, είναι μια συντροφιά. Δάκρυα συγκίνησης και για το μεγάλο Μπράντοβιτς. Όσο χίλιες λέξεις αγκαλιά, το αγκάλιασμα και τα δάκρυα χαράς του. Ο Μπράντοβιτς, του άρχοντα των δαχτυλιδιών και του παιδιού θαύματος του Παναθηναϊκού και του ελληνικού μπάσκετ, του Δημήτρη Διαμαντίδη, η χρυσόσκονη στον αέρα για τον βασιλιά της Ευρώπης, για μια ακόμη φορά, για έκτη φορά στην ιστορία του, για τον βασιλιά της Ευρώπης Παναθηναϊκό. Για τον Ζέλικο ο Μπράντοβιτς που πρέπει να αποσυρθεί για να πάρει και κανένας άλλος. Κανένα ευρωπαϊκό. Άστονα λίγα χρόνια ακόμα, θα το βλέπουμε και εμείς στα γήπεδα. Και η γήπεδα. σειρά των υπολείπων, αλλά ο Διαμαντίδης πραγματικός gentleman, αλτρουιστής με όλη τη σημασία της λέξεως. Πρόλαβα να πω ότι στο Βερολίνο είχε καλέσει δίπλα του τον Αλβέρτη και σήμερα είχε ετοιμάσει κάτι καλύτερο πράγματι. Φώναξε και Μπατίστ και Τσατσαρί.